Θα σας μιλήσω ως συνταγματολόγος. Και θα πω το αυτονόητο νομίζω. Ότι αυτή τη στιγμή η χώρα έχει μπροστά της πολύ σοβαρές επιλογές. Επιλογές οι οποίες θα καθορίσουν το μέλλον του τόπου αυτού για τα επόμενα 30, 40, 50 χρόνια ίσως. Τις επιλογές αυτές καλείται να τις κάνει όμως μια κυβέρνηση η οποία στερείται και της συνταγματικής νομιμότητας αλλά και κυρίως της δημοκρατικής νομιμοποίησης για να βάλει υπογραφή σε οτιδήποτε έχει σκοπό να συμφωνήσει με την Τρόικα και τους δανειστές. Στερείται της συνταγματικής νομιμότητας, που είναι το λιγότερο, διότι ο σχηματισμός της κυβέρνησης Παπαδήμου δεν έγινε με τον τρόπο που προβλέπει το άρθρο 98 του Συντάγματος. Δηλαδή, με εκλογή νέου πρωθυπουργού ύστερα από την ατομική παραίτηση του προηγούμενου πρωθυπουργού Γιώργου Παπανδρέου, με εκλογή νέου πρωθυπουργού από την κοινοβουλευτική ομάδα του πλειοψηφούντος κόμματος, δηλαδή του ΠΑΣΟΚ, όπως θυμίζω είχε γίνει τον Γενάρη του 1996, μετά την παραίτηση του Μακαρίτη Ανδρέα Παπανδρέου και την εκλογή τότε του Κώστα Σιμίτη. Έγινε ύστερα από σύσκεψη πίσω από κλειστές πόρτες των τριών κομματικών ηγεμόνων και απόφαση δική τους, την οποία την επέβαλαν στις κοινοβουλευτικές τους ομάδες και αυτόν που διεφώνησε, τον βουλευτή Καμένο της Νέας Δημοκρατίας, τον διέγραψαν. Χωρίς να δώσουν ποτέ τη δυνατότητα το καν στους βουλευτές να εκφραστούν με μυστική ψηφοφορία και χωρίς το φόβο διαγραφής. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν ούτε καν τα προσχήματα συνταγματικής νομιμότητας. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο βέβαια. Εκείνο που κυρίως λείπει είναι η δημοκρατική νομιμοποίηση. Θα σας θυμίσω ότι οι εκλογές, οι τελευταίες, τον Οκτώβριο του 2009, έγιναν με επίκληση του άρθρου 41, με εφαρμογή υποτίθεται του άρθρου 41 του Συντάγματος. Τι λέει το άρθρο 41 του Συντάγματος? Ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας διαλύει τη Βουλή ύστερα από πρόταση της κυβέρνησης, προκειμένου να ανανεωθεί η λαϊκή εντολή για την αντιμετώπιση κρίσιμου εθνικού θέματος. Το κρίσιμο εθνικό θέμα, εξαιτίας του οποίου διαλύθηκε η Βουλή τον Οκτώβριο του 2009, ήταν το θέμα της οικονομίας. Και η λαϊκή εντολή, η οποία λαϊκή εντολή έχει ουσιαστικό νόημα. Λαϊκή εντολή δεν σημαίνει ψηφίζω κάποιον για να κάνει ό,τι θέλει αυτός ο κάποιος. Λαϊκή εντολή σημαίνει ψηφίζω κάποιον για να κάνει αυτά τα οποία έχει εξαγγείλει ότι θα κάνει. Η λαϊκή εντολή λοιπόν, θυμίζω, δόθηκε στο Πασόκ και στο Γιώργο Παπανδρέου προκειμένου να μοιράσει τα λεφτά που διαβεβαίωνε ο ίδιος ότι υπήρχαν και προκειμένου να μετατρέψει την Ελλάδα σε μια ετοιμότητα. Άλλο Δανία, άλλο Ινδία. Και βέβαια κανένας ψηφοφόρος ούτε του ΠΑΣΟΚ ούτε της Νέας Δημοκρατίας είχε δώσει εντολή στους αρχηγούς των κομμάτων αυτών να συμπράξουν χέρι με χέρι με τον Καρατζαφέρη. Σας θυμίζω ότι αυτό βεβαίως οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ ούτε να το φανταστούν καν δεν θα μπορούσαν, αλλά σας θυμίζω ότι και από τη Νέα Δημοκρατία ο τότε αρχηγός της Κώστας Καραμανλής έλεγε ότι εγώ δεν συνεργάζομαι με τα άκρα. Δεν ξέρω πόσοι το θυμούνται. Εννοώντας ακριβώς τον Καρατζαφέρη. Προέκυψε λοιπόν σήμερα μία τρικομματική κυβέρνηση, η οποία δεν έχει καμία λαϊκή εντολή για να διαχειριστεί τίποτα και πολύ περισσότερο για να διαχειριστεί και να υπογράψει συμφωνίες οι οποίες θα δεσμεύσουν τη χώρα επί δεκαετίες. Υπάρχει λοιπόν πλήρης έλλειψη, όχι απλά έλλειμμα, έλλειψη δημοκρατικής νομιμοποίησης. Υπάρχει έλλειψη δημοκρατικής νομιμοποίησης. Και βέβαια εκτός από την συνταγματική νομιμότητα και τη δημοκρατική νομιμοποίηση που λείπουν, υπάρχει και μια πολιτική η οποία είναι σαφές ότι δεν έχει λαϊκή συνένεση. Προκύπτει αυτό και από όλες τις σχετικές δημοσκοπήσεις, προκύπτει και από την δημοσκόπηση του δρόμου, αν θέλετε, με τις μαζικές εκδηλώσεις που έχουν γίνει κατά της πολιτικής αυτής. Συνεπώς, η δημοκρατία αυτή τη στιγμή έχει γίνει κουρέλι. Έχει γίνει κουρέλι με κύρια ευθύνη εκείνων οι οποίοι υποτίθεται ότι την εκφράζουν και τη διαχειρίζονται. Με κύρια ευθύνη δηλαδή της πολιτικής τάξης, της τάξης των επαγγελματιών πολιτικών, η οποία αντί να εκφράζει την κοινωνία έναντι της εξουσίας, όπως διατείνεται και υποτίθεται ότι έπρεπε να κάνει, εκφράζει στην πραγματικότητα την εξουσία των κεφαλαιαγορών δηλαδή και των διεθνών δανειστών,
έναντι της ελληνικής κοινωνίας. Ανεξάρτητα αν η πολιτική την οποία ακολουθούν ή θέλουν να ακολουθήσουν και τα όσα θα συμφωνήσουν με τους δανειστές είναι ή δεν είναι προς όφελος της χώρας, εγώ δεν πιστεύω ότι είναι προς όφελος της χώρας, αλλά ακόμη και αν υποθέσουμε ότι είναι προς όφελος της χώρας, και που σίγουρα δεν είναι προς όφελος των πολιτών της χώρας αυτής, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αν υποθέταμε ότι είναι μια σωστή πολιτική, πάντως είναι μια πολιτική μη δημοκρατική. Διότι δεν μπορεί οποιοδήποτε θεωρεί ότι αυτός θα σώσει τη χώρα να ακολουθεί την πολιτική που θέλει χωρίς να έχει δημοκρατική νομοποίηση. Σε τελική ανάλυση και ο Παπαδόπουλος του 1967 το ίδιο έκανε. Έλεγε ότι θα σώσει τη χώρα από τον κομμουνιστικό κίνδυνο. Πρόκειται λοιπόν για μια πρακτική σαφώς αντιδημοκρατική. Η σωτηρία της χώρας σε βάρος της θελήσεως των πολιτών. Και ακόμα επαναλαμβάνω, και αν υποθέταμε ότι μπορούσε να οδηγήσει κάπου σε κάποιο θετικό αποτέλεσμα η πολιτική αυτή καθεαυτή, με τον τρόπο αυτό που ακολουθείται, χωρίς να υπάρχει δηλαδή καμία δημοκρατική νομοποίηση, είναι σαφές ότι θα οδηγήσει σε κοινωνική έκρηξη. Ο λαός δεν πρόκειται να το ανεχθεί. Συνεπώς, εκείνο που χρειάζεται η χώρα αυτή τη στιγμή είναι ανανέωση της λαϊκής εντολής, μάλλον όχι ανανέωση, παροχή λαϊκής εντολής, με άμεση διενέργεια εκλογών ή διενέργεια δημοψηφίσματος. Τώρα όμως, πριν υπογραφούν αυτά τα οποία έχουν σκοπό να υπογράψουν και τα οποία θα μας δεσμεύσουν εμάς και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Αν δεν το κάνουν, η πολιτική τάξη λοιπόν, και με αυτό κλείνω, η πολιτική τάξη αναλαμβάνει τεράστια ευθύνη. Η ευθύνη για όσα θα συμβούν στη χώρα αυτή ανήκει αποκλειστικά στην πολιτική τάξη, στους επαγγελματίες πολιτικούς. Εάν επιμείνουν να εφαρμόσουν την πολιτική αυτή, την πολιτική δηλαδή της συμμόρφωσης προς τις επιταγές των δανειστών, και αναλάβουν δεσμεύσεις που θα είναι δεσμεύσεις κατ' ουσίαν αμετάκλητες για τη χώρα, η κοινωνική έκρηξη που θα επακολουθήσει, που είναι βέβαιο ότι θα επακολουθήσει, θα βαρύνει τους ίδιους και κανέναν άλλον. Ας αναμετρήσουν τις ευθύνες.